Είμαστε εδώ στο Χάνια Αρτούνι 2023, στο Artist Alley, με το Λευτέρη Σταυριανό, τον εκδότη της Gemma Comics. Είναι αρκετοί καλλιτέχνες εδώ, τους οποίοι έχουν τη δουλειά τους εδώ. Ομολογουμένως κάνετε μια καλή δουλειά στην πρόθεση των ελληνικών κόμιξ. Πείτε μου πώς άρχισε η ιδέα αυτή να υλοποιείτε και πώς αρχίσατε να ασχολείστε με τα κόμιξ. Εντάξει, είμαστε από τους παλιότερους στον χώρο, έχουμε ξεκινήσει το 1997. Αρχικά με το μαγαζί μας, το Gemma Books and Comics, και το 2003 με την εκδοτική Gemma Press. Βλέπω ότι έχετε και ο Διαβολίκ, έχετε και γενικά και παλιότερα και από τον ευρωπαϊκό χώρο κάποια κόμιξ και έχετε και αρκετά από ελληνικούς δημιουργούς. Ναι, στην αρχή είχαμε ξεκινήσει το 2003, ξεκινήσαμε αμιγώς με μεταφρασμένα έργα. Βγάλαμε διάφορες δουλειές που είχαν εκδοθεί στο εξωτερικό, τις βγάλαμε στα ελληνικά και στη συνέχεια έχουμε συνεργαστεί και με πάρα πολλούς Έλληνες δημιουργούς. Πώς βλέπετε την ελληνική κόμικ σκηνή? Υπάρχει ενδιαφέρον από το κοινό και υπάρχει παραγωγή, υπάρχουν είδα πολλά ταλαντούχα παιδιά εδώ. Προφανώς η παραγωγή είναι σε καλό επίπεδο, αλλά το κοινό ανταποκρίνεται στα... Ναι, είναι μια μικρή σκηνή σε σχέση με τον παγκόσμιο χάρτη, αλλά πολύ φανατική, που παρακολουθεί, αγοράζει, στηρίζει γενικά τις ελληνικές εκδόσεις, αν μιλάμε για το αγοραστικό κοινό. Από εκεί και πέρα υπάρχουν πάρα πολλοί δημιουργοί, τεράστια ποικιλία για κάθε γούστο πλέον. Αυτά. Τώρα που κυριαρχούν τα ψηφιακά μέσα, ποιος είναι ο ρόλος του βιβλίου κατά τη γνώμη σας? Βλέπετε ότι ο κόσμος θέλει βιβλία, διαβάζει? Νομίζω δεν έχει επηρεάσει ιδιαίτερα αυτό, τουλάχιστον εδώ στην Ελλάδα. Δηλαδή και από την εμπειρία σου θα ξέρεις ότι δεν κινείται αντίστοιχα το ψηφιακό βιβλίο με το φυσικό, ας πούμε. Θεωρώ ότι ίσως αν μόνο συμπληρωματικά μπορεί να λειτουργήσει και όχι απειλητικά, ας πούμε. Δεν θεωρώ ότι απειλείται το βιβλίο από την ψηφιακή έκδοση, ας πούμε. Κάποιες συμβουλές για νέους καλλιτέχνες που θα θέλαν να ασχοληθούν με τα κόμιξ? Ναι, είναι οι εξής δύο. Πρώτον, μην δείχνετε τη δουλειά σας σε γνωστούς, μην δείχνετε τη δουλειά σας σε γονείς, σε φίλους, αδερφούς κτλ. Γιατί αυτοί θα σου πούνε ότι είναι πάρα πολύ ωραία. Να τη δείχνετε πάντα σε ξένους, να δέχεστε την κριτική και από εκεί και πέρα να μην ικανοποιήσετε με το μέτριο. Δηλαδή ο πύχης να είναι πάντα η κορυφή. Να βάζεις τη δουλειά σου δίπλα σε μια δουλειά επαγγελματική και να λες τώρα αυτό θα το αγόραζα, το δικό μου. Αυτό δεν καταλαβαίνει ο κόσμος, ότι εσύ παράγεις κάτι αλλά θέλει κάποιον να το αγοράσει, γιατί σε τελική ανάλυση είναι και καλλιτεχνικό προϊόν, αλλά είναι και προϊόν γενικά. Είναι. Απλά πρέπει να έχεις πολύ ψηλούς στόχους. Δηλαδή, εμένα αυτό που συχαίνω με το εισαγωγικών είναι το να ακούω ότι αυτό για ελληνικό είναι πολύ καλό. Αυτό είναι ό,τι χειρότερο για μένα. Και εγώ, και συμφωνώ. Ποτέ δεν υπήρξε κριτήριο αν θα εκδώσω μια δουλειά, αν είναι ελληνική ή όχι, ας πούμε. Δεν με αφορά το θέμα. Με ενδιαφέρει να είναι καλή. Ναι. Είμαστε ένα παγκόσμιο χωριό πια και το να σκεφτόμαστε για τα μεταστάτα της Ελλάδας είναι λάθος. Συμφωνώ μαζί σας. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ για την υποστήριξη που δείχνετε στα ελληνικά κόμιξ και σας εύχομαι επιτυχίες και ό,τι καλύτερο. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ.